Νίση. Πάμε. Μετράει από τώρα. Έξω οι δύο. Φύγε φελέ. Μεγάλος ανταγωνισμός. Σηκώστε τα χέρια ψηλά, ψηλά και οι δύο. Ψηλά όλοι και τα δύο. Πιάστε με τα δύο χέρια το στήθος σας. Τα χέρια πίσω από το κεφάλι. Μακαρένα θα χορέψετε στο τέλος, Τα χέρια πάλι ψηλά. Πάμε μια μικρή αναπήδηση στο άλλο πόδι. Πες του να φύγουν από εδώ αυτούς. Τα χέρια κάτω. Πώς μπορώ να κάνω το πω. Πάμε άλλη μία. Αναπήδηση. Κάρα εσύ σομπό ρε. Εσύ σομπό. Ο κανένας δεν έκανε. Κλέβει ο Τσάρης. Πάμε χέρια στη μέση και αναπήδηση. Δεν θα φας σήμερα. Αυτός είναι ο Μάριο. Μένουνε τρεις. Ποιος είναι η Ασυλία, ένα. Χέρια ψηλά και αναπήδηση. Πάμε. Ο Άκης είναι ο Τσάν. Δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα. Ναι, ο... Κάτω τα χέρια, κάτω τα χέρια. Την κολλάει έτσι. Χέρια ψηλά. Λυγίζουμε λίγο το άλλο πόδι, το γόνατο. Λίγο. Εντώνω πάλι. Πάμε αναπήδηση. Ρε μαλάκα την έχει κολλημένη ρε. Πολύ. Πάτε κοντά στους δύο. Πάτε κοντά ο ένας στον άλλον. Πάτε ένας άλλος και κλείνουμε μάτια. Κλείστε μάτια. Ελέγξτε οι άλλοι. Κλειστά μάτια. Τέλος. Έλα, να το.